είπατε, ρε παιδιά, ότι θα το έχετε στο ύψος μου το μικρόφωνο. Πού μου το βάλατε εκεί πάνω? Τόσο ψηλός ήμουν 20 χρόνια πριν. Τώρα έχω αρχίσει και ζαρώνω πια με την ηλικία. Λοιπόν, καλημέρα σε όλους. Έτσι, ομολογώ ότι δεν είχα αντιληφθεί ακριβώς σε τι κλίμα θα έπρεπε να μιλήσω. Οπότε είχα ετοιμάσει ένα κείμενο, θα αποδεσμευτώ από το κείμενο, έτσι, γιατί θεωρώ ότι είσαστε πάρα πολύ πρακτικοί άνθρωποι και θα μπορέσετε να ακούσετε 5 πράγματα, έτσι, μακριά από τον κάπως ξύλινο, άκαμπτο, λόγο που υιοθετούν πολλές φορές οι πολιτικοί και που δυστυχώς σε ένα γραπτό κείμενο δεν μπορείς πάντοτε να το αποφύγεις. Προσπαθήσουμε να σας δώσω να καταλάβετε τι κάνουμε στον Δήμο και πόσο σημαντικό είναι η προσπάθεια που γίνεται εδώ και πώς θέλουμε να τη συνδέσουμε με αυτά που κάνουμε εμείς. Το πρώτο είναι, το ξέρουμε όλοι, ότι τα λεφτά αυτή την εποχή δεν περισσεύουν. Έτσι. Και πρέπει να δει κανείς και τον Δήμο σαν μια επιχείρηση. Είναι μια επιχείρηση. Προσφέρει υπηρεσίες στον κόσμο. Οπότε μόλις αναλάβαμε, έπρεπε να κάνουμε κάποια βασικά πράγματα. Γιατί έπρεπε να κρατήσουμε την πόλη όρθια και έναν Δήμο λειτουργικό. Οπότε κάναμε το πρώτο, αυτό που λένε το downsizing. Ο Δήμος είχε 12.000 υπαλλήλους. Με τις εξελίξεις στα εργασιακά, αυτή τη στιγμή έχουμε 7.500 υπαλλήλους. Όταν ξεκινήσαμε το Γενάρη, σας λέω, το Γενάρη του 2011 είχαμε 12.000. Έχουμε 7.500. Και τώρα με αυτές τις δίκες που τις έχει φέρει ο νομοθέτης να γίνουν μέχρι το Δεκέμβρη, κάποιες δίκες συμβασιούχων, είναι πολύ πιθανό να πάμε στις 6.500. Δηλαδή θα λειτουργούμε με 50% λιγότερο προσωπικό. Και όμως αυτό ακριβώς μας ανάγκασε να γίνουμε πιο αποτελεσματικοί. Και όχι μόνο αυτό, και με 60% λιγότερους πόρους σε σχέση με το 2009 που ήταν η εποχή, έτσι, η χρονιά του Μεγάλου Πάρτι. Όπως καταλαβαίνετε, δεν υπήρχαν λεφτά για να επενδύσουμε, δεν υπήρχαν λεφτά για να κάνουμε έργα στην πόλη. Σηκώσαμε τα μανίκια λοιπόν, πήγαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έκανα εγώ επίσης προσωπικά μεγάλη προσπάθεια, συνάντησα επανειλημμένα τον Επίτροπο Χάν, τον Επίτροπο Περιφερειακής Ανάπτυξης, κατορθώσαμε και φέραμε 120 εκατομμύρια ευρώ για έργα στην πόλη. Και όχι μόνο αυτό, αλλά έπρεπε να ξεπεράσουμε και όλη τη γραφειοκρατική δυσκολία με τα ευρωπαϊκά προγράμματα, οπότε καταφέραμε και κάναμε την αναπτυξιακή εταιρεία του Δήμου ενδιάμεσο φορέα διαχείρισης των ευρωπαϊκών κονδυλίων, ούτως ώστε να μπορούμε πια να έχουμε ένα ολόκληρο στρατηγικό σχέδιο για την πόλη. Στις 5 Δεκεμβρίου, στην Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίων, στο ένα από τα 2 μεγάλα βαρέλια, που παλιά ήταν οι αποθήκες του φωταερίου, το άλλο είναι ο 984, εκεί στεγάζεται ο ραδιοφωνικός σταθμός της πόλης, θα κάνουμε ένα pre-opening, έτσι, μια πρώτη εκδήλωση αυτού του Innovation Hub που φτιάχνουμε στον Δήμο. Εκεί θέλουμε όλες οι ενώσεις καινοτομίας και νεανικής επιχειρηματικότητας να το έχουν σπίτι τους αυτό. Εκεί θα είναι το σπίτι τους. Πρέπει να κρατήσουμε τις ζωντανές και νεανικές δυνάμεις της πόλης και της χώρας, πρέπει να τις κρατήσουμε εδώ. Από εκεί και πέρα προχωράμε πάρα πολύ έντονα στην ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Έχουμε αποκεντρώσει τις υπηρεσίες του Δήμου στα 7 δημοτικά διαμερίσματα. Τώρα, αυτή τη στιγμή, κάνουμε τις πιλωτικές δοκιμές. 80 συναλλαγές των πολιτών με το Δήμο θα μπορούν πια να γίνονται από το σπίτι, ηλεκτρονικά, αρκεί να πηγαίνει κάποιος να πιστοποιηθεί στον Δήμο. Θα μπορεί κάποιος να ανοίγει κατάστημα από το σπίτι του. Τι είναι αυτό? Αλλά αυτό που έχει επίσης μεγάλη σημασία είναι αυτό που είπε και ο Στάγκος πριν. Μέσα από την κρίση θα πρέπει να σηκώσουμε τα μανίκια. Για κάποιους η κρίση είναι μια μεγάλη δοκιμασία, έτσι. Υπήρχαν προχτές στη Θεσσαλονίκη που πήγα, ήταν απ' έξω αυτοί οι σχολικοί φύλακες, οι οποίοι έχουν τεθεί σε διαθεσιμότητα. Ήρθε μια γυναίκα και με βρήκε.
Και μου λέει, ο άντρας μου έχει ήδη απολυθεί. Έχω 4 παιδιά. Τι θα κάνω? Δεν ξέρω πώς ζει ο καθένας από εσάς. Φυσικά όλοι είμαστε λίγο εγκλωβισμένοι στο καβούκι μας. Εγώ προσπαθώ να βγω από αυτό. Προσπαθώ όσο μπορώ να κυκλοφορώ στην πόλη, να πιάνω το σφιγμό του κόσμου, και αυτό που ξέρω είναι ότι πρέπει να στηριχτούμε στους νέους ανθρώπους, γιατί όπως πάντοτε συμβαίνει με την νεολαία, είναι ουσιαστικά 2 βήματα πιο μπροστά από μας. Εγώ βλέπω όλη αυτή την ιστορία, όλες αυτές τις νέες συλλογικότητες, είτε έχουν να κάνουν με τον πολιτισμό, είτε έχουν να κάνουν με την επιχειρηματικότητα, έτσι, είτε έχουν να κάνουν με τον εθελοντισμό, με τις ομάδες νέων που προσπαθούμε να τις αγκαλιάσουμε στην πλατφόρμα στην Αθηνά. Όποιοι δεν έχετε πει, μπείτε να δείτε. Ανεβάζουμε όλες τις δράσεις που γίνονται στην πόλη από νεανικές ομάδες. Αυτός είναι ο νέος τρόπος να κάνουμε πολιτική, μέσα από το συγκεκριμένο. Γιατί δυστυχώς η δικιά μου γενιά έκανε τη δική της την προσπάθεια, με τα δικά της τα ιδεολογήματα, πρόσφερε και πολλά στον τόπο, αλλά στηρίχτηκε πάρα πολύ στο αφηρημένο και στο μπλα μπλα. Τώρα πια είναι ώρα για πολύ συγκεκριμένη δουλειά. Μπείτε στο site του Δήμου, δείτε ότι έχουμε τον προϋπολογισμό online. Τον προϋπολογισμό ο οποίος διαρκώς ενημερώνεται. Δεν έχουμε ανάγκη από κανένα παρατηρητήριο, όπως μας λέει το Υπουργείο Εσωτερικών, που θα του στέλνουμε τον προϋπολογισμό μας να τον ελέγχει. Καμία ανάγκη. Τον προϋπολογισμό τον έχουμε online. Τελειώνω με το εξής. Εγώ είμαι υποχρεωμένος να τα βλέπω τα πράγματα και από την πλευρά του δημοσίου πάρα πολύ. Γιατί έτσι πρέπει να λειτουργήσουμε. Πρέπει να είμαστε μία ομπρέλα που θα φέρνουμε σε επαφή και συντονισμό όλες τις ζωντανές δυνάμεις της πόλης. Εμείς προσπαθούμε λοιπόν αυτόν τον Δήμο να τον κάνουμε ευέλικτο, προσπαθούμε να συνεργαστούμε με τους νέους. Σας περιμένουμε 5 Δεκεμβρίου, δεν ξέρω αν θα χωρέσουμε όλοι, στην ιστορία της Τεχνόπολης. Να ξέρετε ότι έχουμε πάρα πολλά λεφτά που επενδύουμε στην καινοτομία και στην επιχειρηματικότητα. Σε λίγο βγαίνει ο διαγωνισμός για το Wi-Fi. Ανήγγειλε ο Πρωθυπουργός Wi-Fi. Εμείς αυτά σηκώσαμε τα μανίκια και τα κάνουμε. Εντάξει, λοιπόν, σημασία έχει να μην τα βλέπουμε όλα μαύρα. Υπάρχουν υπόγειες δυνάμεις αυτή τη στιγμή που δεν έχουν εμφανιστεί σε όλο το εύρος που θα θέλαμε, που λειτουργούν στη πόλη, λειτουργούν στη χώρα και πρέπει να τους δώσουμε ένα πεδίο να εκφραστούν. 5 λοιπόν Δεκεμβρίου θα παρακολουθήσετε όλοι τι θα γίνει στην Τεχνόπολη και μέσα στον Γενάρη θα εγκαινιάσουμε το hub στο 1 το Βαρέλι και μετά θα δημιουργηθούν και στην πόλη. Λεφτά υπάρχουν, τα έχουμε εξασφαλίσει, είναι πόροι ευρωπαϊκοί, πρέπει να τρέξουμε φυσικά να τους απορροφήσουμε γιατί αρχίσαμε το 2012, γιατί δεν βρήκαμε τίποτα, να το συνεχίσουμε και θα φέρουμε και στην πόλη πολύ περισσότερα λεφτά για τη νέα προγραμματική περίοδο 2014-2020. Εγώ όταν μπήκα στο Δήμο δεν βρήκα τίποτα, είτε είμαι εγώ επόμενος δήμαρχος, είτε είναι κάποιος άλλος, σας βεβαιώνω θα έχει πολλά λεφτά στα χέρια του και έργα που θα τρέχουν. Αυτό έχει σημασία να κάνουμε. Σας ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δώσατε σήμερα να σας μιλήσω. Okay.